σημερινό μας βίντεο λέγεται επιχείρηση κουκουβάγια. Επιχείρηση κουκουβάγια. Με τις συνολικές προσπάθειες οικογένειας Μπότσι καταφέραμε και βγάλαμε κουκουβάγια από την καμινάδα. Από την καμινάδα και επειδή είμαστε φιλόζωοι, εγώ με τις κουκουβάγιες, λίγο θα τη βρούμε και θα την απελευθερώσουμε. Ναι, κοίτα. Ωραία, τώρα τι τα μάτια του Δημήτρη, Με ξυπνήσε. μην πεταχτεί κιόλας. Αχ, τι καλή. Με ξυπνήσε, δεν θυμάμαι μέσα από πέρα. Κουκουβάγια, μη φωνάξω. Δημήτρη, σε κάθε ακίνητη τελείως. Κουρασμένο που είναι. Πού θα την πας, πρέπει να σε σκοτεινή. Πήραμε τηλέφωνο σε όλες τις φιλοζωικές και καμία δεν μπόρεσε να την πάρει. Όλοι λένε είναι μόνο θεωρητική, οπότε εμείς μας την πρακτική τη βγάλαμε. Γιατί και η πυροσβεστική και ούτε η πυροσβεστική μπορεί να την βγάλει, αλλά μην την βγάλαμε, γιατί τα αγαπάμε πολύ. Δείξτε τα κορίτσια λίγο. Η Λουίζα, Λουίζα, πες πες κουκουβάγια. Κουκουβάγια. δεν θα γελέξει κουβάγια εδώ πέρα στην κάμερα. Κουκουβάγια. Κουκουβάγια. Στην μαμά μου τα πλήρηξε. Παπά, εντάξει. Θα πάει να πετάξει. Παπά, για να δω. Δεν είναι σαν λιγάρι. Κάνει λίγο ακόμα ο Δημήτρη. Για να δούμε. Αχ, άγρια πόδια. Εντάξει, αυτά τα κουβάγια το είναι ποντίκια. Λουίζα, πες πάλι κουκουβάγια. Κουκουβάγια. Για πες πάλι. Κουκουβάγια. Πάμε τώρα έξω για να δείξουμε. Αγγελία, κοίτα λίγο να σε τραβήξω. Κουκουβάγια είναι. Να ξέρω κι εγώ έτσι, γιατί έχω δεν είναι παιδιά. Και τώρα απελευθέρωση. Σε ομιλία. Κατευθείαν πέταξε, το είδες. Αυτό είναι ελεύθερο. Αυτό ήταν. Εκεί τη στιγμή απλά την τραβούσα, αλλά όχι με ζουμί. Δεν είναι ωραίο έτσι. Κοντινό δεν ήταν.